Στην καρδιά της παλιάς πόλης της Πράγας δεσπόζει επιβλητικά ο πύργος της Πυρίτιδας, γνωστός στα τσεχικά ως Πράσνα Μπράνα. Πρόκειται για ένα από τα πιο εμβληματικά μεσαιωνικά μνημεία της πόλης και ένα από τα παλαιότερα σωζόμενα τμήματα των οχυρώσεών της. Ο πύργος ανεγέρθηκε στα τέλη του 15ου αιώνα και αποτελούσε την επίσημη πύλη εισόδου των βασιλικών πομπών προς το κάστρο της Πράγας. Το όνομα του το οφείλει στη χρήση του ως αποθήκη πυρίτιδας τον 17ο αιώνα. Με τον σκοτεινό γοτθικό του όγκο, τα πλούσια γλυπτά και τις βασιλικές παραστάσεις στην πρόσωψη, αποπνέει ακόμη το μεγαλείο της μεσαιωνικής βοημίας. Ακριβώς δίπλα του υψώνεται ένα εντελώς διαφορετικό αλλά εξίσου εντυπωσιακό οικοδόμημα. Το Municipal House ή ο Μπεκνί Ντούμ. Χτισμένο στις αρχές του 20ου αιώνα, αποτελεί αριστούργημα του Art Nouveau και σύμβολο της πολιτιστικής αναγέννησης της Τσεχίας. Το Municipal House ξεχωρίζει για την πλούσια διακόσμησή του, τα βιτρό, τις τοιχογραφίες και τη μνημειακή του αίθουσα συναυλιών, την περίφημη Smetana Hall. Εδώ υπογράφηκε το 1918 η διακήρυξη της ανεξαρτησίας της Τσεχοσλοβακίας, καθιστώντας το χώρο όχι μόνο καλλιτεχνικό, αλλά και ιστορικά καθοριστικό. Ο πύργος της Πυρίτιδας και το Municipal House συνυπάρχουν σε έναν μοναδικό διάλογο εποχών. Η άμυνα και η τέχνη, η βασιλική εξουσία και η εθνική ταυτότητα. Ένα σημείο της Πράγας που δεν είναι απλώς αξιοθέατο, αλλά ζωντανό χρονικό της ιστορίας της πόλης,